Σε αυτό το παράδειγμα βλέπουμε έναν αλγόριθμο που περιέχει μια σύνθετη δομή επιλογής εάν τότε αλλιώς, η οποία ελέγχεται από μια συνθήκη που είναι η απάντηση ίσον ναι. Στην αρχή μας ρωτάει το πρόγραμμα, εφόσον η μορφή κινηθεί σε κάποιο σημείο του σκηνικού, εάν επιθυμούμε να μεγαλώσει. Εάν δοθεί η απάντηση ναι, τότε η σύνθετη δομή επιλογής οδηγεί τη διαδικασία έτσι ώστε να εκτελεστεί το πρώτο μπλοκ εντολών. Σε άλλη περίπτωση εκτελείται το δεύτερο μπλοκ εντολών. Ας το δούμε. Μας ρωτάει αν θα μεγαλώσει. Απαντάμε ναι. Βλέπουμε ότι η μορφή αναμεγαλώνει. Εκτελείται το πρώτο μπλοκ εντολών. Ας το ξαναεκτελέσουμε. Τώρα θα απαντήσουμε όχι. Βλέπουμε ότι εκτελείται το δεύτερο μπλοκ εντολών και η μορφή μικραίνει. Ας το εκτελέσουμε μια τρίτη φορά και ας γράψουμε κάτι άλλο εκτός από ναι ή όχι. Π.χ. άλλο. Βλέπουμε ότι εκτελείται πάλι το δεύτερο μπλοκ εντολών εφόσον δώσαμε απάντηση διαφορετική του ναι.